Ακούμε βήματα. Έρχεται. Ακούμε τα βήματα, κυρίες και κύριοι. Θα φύγει κάτι από εκεί μέσα. Πού δω, ρε. Ακούγεται εκεί δεξιά. Ακούγεται. Κουρβούλι από εκεί δεξιά. Το κουρβούλι. Κουρβουλάκι. Κουρβούλι. Να το Συνάτος. Ο Πέτρος και οι τούρνες του. Μια παραγωγή υπερπαραγωγή από τους Λάισοκρότ. Ο Πέτρος και οι τούρνες του. Εδώ, κυρίες και κύριοι, υπερπαραγωγή. Έλα πιο έξω, άιντε. Βίντεο που βγαίνουνε μόνο για σας. Για εσάς τους ψαράδες που θα βλέπετε στο YouTube. Ο Πέτρος και οι τούρνες του. Χορεύοντας με τις τούρνες. Θέλω να ακούσω αριθμός τούρνων. Κιλά θα μας πεις. Εμείς το πετάξαμε. Ρέντε μπλακ. Ποιανού άρχα. Έλα, σήκωσε ψηλά, σήκωσε το τρόπο. Δεν έχει παιδιά τίποτα. Έλα, τι τίποτα ρε φίλε, εντάξει. Τζάμπα ήρθαμε. Σήκωσε ψηλά. Βρήκα 30 ούλια τρίπια. Τρίπια, ποιος? Τα δακώσαν οι τούρνες και φύγανε. Φύγανε οι τούρνες. Δεις τούρνα. Δεν θα βγάλεις μια έξω ή δεν μπορούμε τώρα? Σπαρταράει. This is τούρνα. Τίποτα παιδιά. 2, 4, 8 τούρνες. Μία είναι. Έλα αυτή είναι μεγάλη. This is τούρνα, είναι μεγάλη. Πρέπει να βγάλεις μια όπως το άλλο. Είτε εγώ αριστερά. Βλέπουμε να έρθει κανένας και θα σας πω μετά και τις τούρνες. Θα ξαναμπείς μέσα τρέχοντας ρε. Πού, καραμπίνα έχω. Καραμπίνα έχουμε. Θα την πυροβολήσω ο Αλέκος, θα πει τα βγάλα την καραμπίνα. Έτσι, πάλι το ίδιο. Το χαμόγελο. This is τούρνα. Number 2. Πάλι το ίδιο με το στόμα. Κάνουμε πάλι το ίδιο. Είναι ίδιο το βίντεο φίλε. Χαμόγελο, τούρνας λίγο. Πολύ χαμόγελο. Μπαίνεις μέσα. Αυτά από εμάς και ακόμα περισσότερα. Στο νούμερο 3. Το επόμενο θα είναι το νούμερο 3. Λάισοκρότ. Χαιρετώ, Λάισοκρότ. Φύγε. Κάτσε διαφήμιση στο όπλο, περίμενε. Εδώ. Πες ήταν ο Πετράκης χορεύοντας με τις τούρνες. Έκανε διαφήμιση. Χορεύοντας με τις Διαφήμιση εδώ τούρνες. πέρα, κυνηγός. Συστήσει. Χορεύοντας με τις τούρνες.